παρακολουθάτε, τι έχει γίνει. Μπες μέσα. Γιατί να μπω μέσα. Δεν βλέπεις ότι εδώ γύρω δεν έχει καθόλου κόσμο. Καλά, πού με φέρατε, τι είναι αυτό το μέρος. Πρέπει να βγούμε να κρυφτούμε. Βρε, δεν μου δίνετε πολλές πληροφορίες, γιατί με φέρετε εδώ, δεν καταλαβαίνω. Σταμάτα να μιλάς, μου έχεις πρίξει το κεφάλι, πραγματικά. Έφτασαν. Εκεί. Κοίτα πόσο είναι. Λέτε για αυτά... Ναι. Εκεί. Εκεί ακριβώς, ναι. Τι είναι αυτά. Σου φαίνονται για ανθρώπους. Πάω να κλείσω τις πόρτες. Εσείς πάτε να βρούμε να κρυφτούμε. Πώς μοιάζουν αυτά τα πλάσματα. Συγγνώμη, δεν τα έβλεπες στο σημείο. Τόσο καιρό, δεν τα βλέπεις. Νιώθω ότι με κοροϊδεύεις. Λέγα ότι και εγώ νιώθω το ακριβώς ίδιο. Χρειάζεται θάρρος για να καταλάβει κάποιος την αλήθεια. Θα σας πω μια ιστορία. Έλα να παίξουμε. Να μας ακολουθήσεις για να ταυτιστείς με κάποιες πεποιθήσεις που έχουμε. Σε λίγο καιρό θα γίνει η αποκάλυψη. Ο ψυχίατρος. Ανάλογα τι θα πει ο ψυχίατρος. Έτσι με έμαθα ο ψυχίατρος. Μας είπε ότι αν δεν πιστέψουμε κάθε συλλαβή η οποία μας λέει, και θα εξαφανιστούμε εμείς. Κάνω κακό που να αμφιβάλλω. Ναι.